Ξέρετε τι σημαίνει 300 κιλά εκρηκτική ύλη και πού το βρήκαν οι ψαράδες? Θα είχαν φύγει ψαράδες. Τα καΐκια, θα είχαν βγει οι αχινοί και τα χταπόδια, θα είχαν πάει στην πλατεία της Λευκάδας και μην πω και στις γύρω περιοχές. Τι είναι αυτά τα πράγματα, μωρέ? Και το βρίσκουν οι ψαράδες. Επιτόπου συναγερμός. Επιτόπου η βάτραχοι εκεί. Γιατί έχουν γνώση του αντικειμένου. Επειδή λένε πολλοί. Και πήγανε και του στρατού ειδικοί πυροτεχνουργοί. Μιλάμε για 300 κιλά. Μιλάμε για ένα σκάφος ντρόν 6 μέτρα. Αγνώστων στοιχείων. Και να το βρίσκουν οι ψαράδες. Ιησούς Χριστός νικάει. Και όλα τα κακά σκορπάει. Και βγαίνει μόνο ο υπουργός, η Μπελαρά, ήρθε ο Γάλλος πρόεδρος, τα Ραφάλ, η Μπελαρά και νιάου στα κεραμίδια. Αυτοί οι αρχηγοί τι κάνουνε? Μπορεί να σταματήσει αυτό το βιολί? Να ασχοληθούμε λίγο με τη χώρα μας? Μπορούμε να δείξουμε λίγο σοβαρότητα σαν χώρα? Καθόμαστε όλοι πάνω εκεί στις καρέγρες που μας κυβερνάτε και περιμένετε τι θα πει ο Τραμπ, τι θα πει ο Ρώσος, ο Τούρκος, ο Ισραηλινός και διάφοροι που παίζουν μπάλα και στη Μέση Ανατολή που βλέπουμε. Τι είναι αυτά, μωρέ? Εμείς σαν χώρα τι κάνουμε δηλαδή? Καθόμαστε και βλέπουμε βίντεο κοιτάμε μόνο τις εξελίξεις. Τι δουλειά έχει αυτό το σκάφος? Αυτό το σκάφος τι δουλειά είχε στα ελληνικά νερά? Τι δουλειά έχει ένα σκάφος ουκρανικής κατασκευής 6 μέτρα ντρόν με υπερσύγχρονα μηχανήματα αισθητήρες, χωρίς να γνωρίζουμε ποιος το χειρίζεται αυτό και το στείλε στην Ελλάδα μας, με 300 κιλά εκρηκτική ύλη, καταλαβαίνετε?